είχα πάει καραμέλα για να πιω. Και είχε όμορφες γυναίκες και μας πήραν το μυαλό. Αλλάξαμε χρονιά, συγχώρα με μουρμούρα μου, χτυπούσε η καρδούλα μου. Στο ποτό στην παρασαλή, με ξελόγια σαν τα καλή, με ξελόγια σαν τα καλή. Στο ποτό στην παρασαλή. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά που ήρθαν σήμερα μαζί μου από το Καραμέλα. Στον Κυριάκο Κιανό, στην Έλενα Μεταξά, στο Σάκη Αρσενίου. Όχι ακόμα, μαέστρο, στο μαέστρο μας, τον κύριο Χρήστο Κυπαρίσι. Και φυσικά πάλι θέλω να ζητήσω ένα δυνατό χειροκρότημα σε όλους τους συναδέλφους που ήρθαν μαζί μας σήμερα. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Έχουμε όμως ένα εξαιρετικό καλλιτέχνη, τον Άλεξ Παναγίου, ο οποίος δεν θα μπορούσε να είναι ανεκμετάλλευτος. Έλα, Άλεξ μου. Εγώ θα ήθελα. Είναι η μοίρα μας να δουλεύουμε έτσι. Είναι η μοίρα μας να δουλεύουμε μαζί και μαζί, γιατί. Και τον πρώτο μου δίσκο το δουλέψαμε μαζί. Θέλω πριν τραγουδήσουν τα δύο παιδιά να καθίσουμε με τον Άλεξ και τον Κυριάκο και να καθίσετε κι εσείς κάτω να ακούσετε μερικά πολύ ωραία κομμάτια για την αμόσταση στην τηλεόραση. Να πάμε να κάπου αλλού. Να πάμε σε ένα άλλο μουσικό ύφος. Πάμε, παιδιά. Ντόμινο ρε μας. Έλα φίλε και πες μου δυο λόγια απλά. Η μοναξιά μου περνάει σαν είσαι κοντά. Μην απορείς που μεθάω αυτή τη βραδιά. Για μια αγάπη πονάω που χάθηκε πια. Όλα της τα δώσα δίχως στιγμή να σκεφτώ. Τώρα τα όνειρα πνίγω πικρά στο πιατό. Κάνε κάτι να έρθει ξανά η χαρά, ο πόνος να φύγει μακριά. Έλα φίλε και πες μου δυο λόγια απλά. Η μοναξιά μου περνάει σαν είσαι κοντά. Είναι η φωνή σου στη λύπη, γλυκός συνδρομός και στη ζωή στο ταξίδι πιστός οδηγός. Κάνε κάτι να έρθει ξανά η χαρά, ο πόνος να φύγει μακριά. Έλα φίλε και πες μου δυο λόγια απλά. Η μοναξιά μου περνάει σαν είσαι κοντά. Είναι η φωνή σου στη λύπη, γλυκός ρυθμός και στη ζωή στο ταξίδι πιστός Θέλω να πω κάτι. Ο Άλεξ, πέρα από αυτό, έχει συνοδεύσει Ευρυδίκη με τη φωνή του τους δίσκους όλων των καλλιτεχνών. Και το δικό σου και της Ευρυδίκης. Και όλων μας. Θέλω δυνατό χειροκρότημα στον Άλεξ Παναγί. Είναι εξαιρετικός. Δίσκος είναι περιμένω να τον αποδώσω αυτή την αγάπη. Πάμε παιδιά. Σου γράφω πάλι απαναγή. Η ώρα 5 το πρωί. Το μόνο πράγμα που έχει μείνει όρθιος στον κόσμο είσαι εσύ. Τι να τις κάνω τις τιμές τους, τα λόγια τα θεατρικά.
στην οθόνη του μυαλού μου χάρτινα είδωλα νεκρά. Όλοι οι αγάπη ευχηθήκανε, να πούμε κι εμείς. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Κι όταν δεν σ' αγαπάω, πιο πολύ θα σ' αγαπώ. Κι όταν πάψω να στο λέω, δεν θα ζω. Κι όταν δεν θα σ' αγαπάω, πιο πολύ θα σ' αγαπώ. Κι όταν πάψω να στο λέω, δεν θα ζω. Έλα Κυριάκο. Μα θα έχω ανάγκη να βγω σε ένα μπαρ να κλείσω και τσιγάρα να πιω στην υγειά σου, στους καπνούς να χλιστεί και εντελώς να σβηστεί απ' τα ρούχα μου το άρωμα σου. Δεν θα αφήσω τίποτα που να σε θυμίσει. Η ζωή για μένα τώρα ξαναρχίσει. Δεν θα αφήσω τίποτα που να σε θυμίσει. Η ζωή για μένα για μας τώρα ξαναρχίσει. Έχω Να φωνάξουμε και το Σάκη των Αρσενίων και την Έλενα. Έλα Σάκη. σε έχω ώρες, μα το Θεό τόσο πολύ ανάγκη που τρέχουν απ' τα μάτια μου θάλασσες και πελάγι. Στείλ' ένα γράμμα, μια συλλαβή, αν έχεις το Θεό σου. Μαγίλη σου, είμαι στο έλεος σου. Αναθέμασε, δεν με λυπάσαι, που καίγομαι και λιώνω, που με έκανες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω, που με έκανες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Ήτανε μια φορά μάτια μου και να'ναι καιρό, μια όμορφη κυρά άρχοντισσα να σε χαρώ. Μια μικρό παντρεμένη κόρη ξανθή, το γυρί της προσμένει βράδυ πρωί.
και ένα Σαββάτο βράδυ εδώ στο Μέγκα παραμονή, τον ήλιο το φεγγάρι Θεέ μου παρακαλεί. Ήλιε μου φώτισε τον φεγγάρι μου, πάνε και φίλησέ το για χάρη μου. Να το πω με τον Άλεξ, γιατί μαζί δουλέψαμε τον πρώτο μου δίσκο, ένα αγαπημένο τραγούδι, και το δεύτερο που ήταν αυτό το τραγούδι που λέει «Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας». Παρακαλώ, τι μας λέτε παιδιά? Να πούμε καληνύχτα? Ωραία, να πούμε καληνύχτα όλοι μαζί. Να σας καλέσουμε όλους εδώ κοντά μας, έτσι, για να πούμε μαζί την καληνύχτα μας. Θα ήθελα να πω και κάποιες ευχαριστίες. Το Gloria Hairstyle για όλη τη φροντίδα, έτσι, που μας πρόσφερε σήμερα εδώ και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τη Σχολή Χορού Φήμη που ήταν απόψε εδώ κοντά μας, τους χορευτές μας. Το μπουκέτο μπαλόνι για όλα αυτά τα υπέροχα μπαλόνια που μας προσέφεραν σήμερα. Εσάς να σας ευχαριστήσω τον καθένα προσωπικά που ήσασταν απόψε εδώ κοντά μας, και πάλι να ανοίξουμε έτσι τον κύκλο μας, να χορέσουμε όλοι μαζί. Μια μεγάλη παρέα. Αδάμο μου, έλα εδώ, την ορχήστρα μας. Γιώργο μου, σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Ένα θερμό χειροκρότημα για όλους. Τα καλύτερα να ευχηθώ, καλή συνέχεια. Και θα ήθελα και πάλι έτσι να κλείσουμε με μια καλή χρονιά γεμάτη υγεία και αγάπη για όλο τον κόσμο. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να κλείσουμε με αυτό. Βεβαίως. Είχε πει η Ευρυδίκη, τρελαίνεις την πηξίδα μου και δείχνει όπου πας. Εγώ θέλω η πηξίδα της καρδιάς μας να δείχνει μόνο το φως και να είναι μια φωτεινή χρονιά το 2011. Μακάρι. Ευχή όλων μας. Πάμε με τραγούδι. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές χωρισμού. Η αγάπη ενώνει το πόνο μας, όταν είσαι και είμαι αλλού. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές χωρισμού. Κι η καρδιά ξεπερνάει το φόβο μας, στην πορεία ενός γυρισμού. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές ορισμού. Η αγάπη ενώνει το πόνο μας, όταν είσαι και είμαι αλλού. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές ορισμού. Κι η καρδιά ξεπερνάει το φόβο μας, στην πορεία ενός γυρισμού. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά.